σας παιδιά, είμαστε εδώ με τη χελώνα μου και ο αδερφός μου και περιμένετε λίγο. Από κάτω είναι το πρωί. Και λοιπόν, μια μέρα έκλεψα ψαούρευω με το τάκο και έχω με το τάκο και ένα σακέ κοινωνικό. Είχα και λόσκα κουκαράτσας με 5 τρέιτς και ήταν και Άλεξη, λόσκα κουκαράτσας με όλα τα τρέιτ. Με όλα τα τρέιτς, ναι. Αλλά μου το έκλειψε, γιατί ήμουν σε ξένο private. Γι' αυτό. Και αυτό ήτανε. Αντίο!